Ήρθανε και άλλα πραγματάκια σήμερα από την Κοσμοτέ. Για να δούμε τι μας στείλανε. Αυτό είναι το TV Box για να βλέπουμε Κοσμοτέ TV μέσω ίντερνετ. Και αυτό είναι το router. Ελπίζω να μην πεταχτεί από μέσα ο Λούλης. Και αυτό είναι το router. Λοιπόν, σε επόμενο βίντεο θα τα ανοίξουμε κιόλας, να τα δούμε μέσα. Like, subscribe, όλοι στο κανάλι.